Από στρατιωτικές προετοιμασίες στην Ευρώπη και μια κρίση που φουντώνει στη Βενεζουέλα, μέχρι τις πολιτικές αναταραχές στην Ελλάδα. Πώς συνδέονται όλα αυτά? Στη σημερινή ανάλυση θα δούμε πως η πηγή που εξετάζουμε συνθέτει έναν παγκόσμιο ιστό εντάσεων, όπου κάθε κρίση φαίνεται να τροφοδοτεί την επόμενη. Πάμε να δούμε τα κομμάτια του παζλ. Λοιπόν, ο δικός μας χάρτης για σήμερα. Θα ξεκινήσουμε από την Ευρώπη, που φαίνεται να είναι σε κατάσταση συναγερμού. Μετά θα περάσουμε στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού για να δούμε τι συμβαίνει στη Βενεζουέλα. Από εκεί θα εστιάσουμε στο πάντα θερμό μέτωπο της Μέσης Ανατολής και στο τέλος θα δούμε πώς όλες αυτές οι παγκόσμιες εντάσεις αντικατοπτρίζονται στην εσωτερική κατάσταση της Ελλάδας. Πρώτη στάση λοιπόν, η Ευρώπη. Εδώ, σύμφωνα με την πηγή, οι ενδείξεις ότι κάτι σοβαρό ετοιμάζεται γίνονται όλο και πιο πυκνές. Ας δούμε δύο πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα που αναφέρονται. Σύμφωνα με τη βρετανική εφημερίδα που επικαλείται η πηγή μας, το Ηνωμένο Βασίλειο δεν είναι απλά ένας παρατηρητής. Φαίνεται ότι επικαιροποιεί σχέδια και χαρτογραφεί ενεργά περιοχές μέσα στην Ουκρανία για μια πιθανή ανάπτυξη στρατευμάτων. Με άλλα λόγια, δεν μιλάμε απλά για σχέδια επί χάρτου, αλλά για μια ενεργή προετοιμασία στο πεδίο. Και αυτό το κλίμα ανησυχίας δεν περιορίζεται εκεί. Πιο βόρεια, στην Νορβηγία, τα πράγματα είναι εξίσου σοβαρά. Η πηγή αναφέρει τοπικά μέσα ενημέρωσης που λένε ότι οι αρχές ήδη σχεδιάζουν την εκένωση αμάχων. Προετοιμάζονται δηλαδή για το χειρότερο σενάριο, έναν πόλεμο με τη Ρωσία. Τώρα, αλλάζουμε ήπειρο, αλλά η γεωπολιτική σκακέρα και οι παίκτες παραμένουν σχεδόν οι ίδιοι. Η πηγή μας μεταφέρει στη Βενεζουέλα, όπου μια άλλη κρίση φαίνεται να κλιμακώνεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Κοιτάξτε πώς περιγράφεται η κλιμάκωση βήμα-βήμα. Πρώτον, η Ρωσία φέρεται να απομακρύνει τις οικογένειες των διπλωματών της. Αυτή είναι μια κλασική κίνηση που χτυπάει καμπανάκι για υπερχόμενη κρίση. Δεύτερον, δηλώνει ανοιχτά ότι θα στηρίξει τη Βενεζουέλα ενάντια στις κυρώσεις των ΗΠΑ. Και το αποκορύφωμα, ο στρατός της Βενεζουέλας, λέει η πηγή, μοιράζει όπλα σε πολίτες, φτιάχνοντας πολιτοφυλακές για ένοπλη αντίσταση. Καλά όλα αυτά, αλλά ποιο είναι το κίνητρο πίσω από αυτή την ένταση? Σύμφωνα με την αφήγηση της πηγής, η απάντηση κρύβεται στο υπέδαφος της χώρας. Ο ισχυρισμός είναι ότι ο πραγματικός στόχος της αμερικανικής εμπλοκής είναι ο έλεγχος των τεράστιων αποθεμάτων πετρελαίου της Βενεζουέλας για λογαριασμό μεγάλων πολυεθνικών. Και από τη Λατινική Αμερική, το νήμα των εντάσεων μας οδηγεί κατευθείαν στη Μέση Ανατολή. Εδώ, η ανάλυση εστιάζει στην ολοένα και πιο τεταμένη σχέση μεταξύ Ισραήλ και Ιράν. Μια κατάσταση που, όπως περιγράφεται, βρίσκεται πραγματικά στο κόκκινο. Στην καρδιά αυτής της έντασης βρίσκεται ένας αριθμός που πραγματικά σοκάρει. Επικανούμενοι Ισραηλινές πηγές ασφαλείας, η ανάλυση λέει ότι το Ιράν προσπαθεί να φτάσει σε παραγωγή 3.000 βαλιστικών πυράβλων τον μήνα. Για να καταλάβουμε την κλίμακα, μια τέτοια παραγωγική ικανότητα, αν όντως ισχύει, αλλάζει κυριολεκτικά τους κανόνες του παιχνιδιού στην περιοχή. Και απέναντι σε αυτή την απειλή, ποια είναι η απάντηση του Ισραήλ? Σύμφωνα πάντα με την πηγή, μια ριζική αλλαγή στρατηγικής. Το νέο δόγμα συνοψίζεται σε δύο λέξεις κλειδιά: προληπτικά πλήγματα. Η λογική πίσω από αυτό είναι ξεκάθαρη. Εξουδετερώσε την απειλή πριν καν αυτή εκδηλωθεί. Και αυτή η στρατιωτική ετοιμότητα φαίνεται να συνοδεύεται από έναν διπλωματικό μαραθώνιο. Η πηγή σημειώνει τις κινήσεις. Από τη μία, προγραμματίζεται συνάντηση του Ισραηλινού Πρωθυπουργού με τον Αμερικανό Πρόεδρο με θέμα το Ιράν. Σχεδόν ταυτόχρονα γίνονται επαφές με τους ηγέτες Ελλάδας και Κύπρου. Ο επίσημος στόχος, η εμβάθυνση της τριμερούς αμυντικής συνεργασίας. Εδώ ακριβώς, όμως, η πηγή θέτει το μεγάλο ερώτημα. Αυτή η συνεργασία αφορά πραγματικά την αμοιβαία άμυνα στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου? Ή μήπως, όπως αφήνεται να εννοηθεί, ο απότερος σκοπός είναι να εμπλακούν η Ελλάδα και η Κύπρος σε έναν πιθανό πόλεμο με το Ιράν? Και κάπως έτσι, όλος αυτός ο παγκόσμιος ιστός εντάσεων καταλήγει να αγγίζει άμεσα την κατάσταση μέσα στην Ελλάδα. Η πηγή υποστηρίζει ότι αυτές οι διεθνείς πιέσεις και δεσμεύσεις έχουν άμεσες και, όπως θα δούμε, οδυνηρές συνέπειες στο εσωτερικό της χώρας. Η εστίαση αλλάζει λοιπόν και πάμε στους ελληνικούς δρόμους. Εδώ η κατάσταση με τους αγρότες είναι τεταμένη. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ, όχι μόνο δεν κάνουν πίσω, αλλά δηλώνουν έτοιμοι να κλιμακώνουν τις κινητοποιήσεις τους μέρα με τη μέρα, αυξάνοντας την πίεση. Και εδώ η πηγή κάνει μια πολύ άμεση σύγκριση, την οποία και τονίζει. Από τη μία αναφέρεται η γενναιόδωρη οικονομική βοήθεια προς την Ουκρανία. Από την άλλη, όταν έρχεται η σειρά των Ελλήνων αγροτών να ζητήσουν στήριξη, τα αιτήματά τους, σύμφωνα πάντα με την πηγή, χαρακτηρίζονται εκβιασμός.
Όπως είναι φυσικό, αυτή η κατάσταση αρχίζει και έχει και πολιτικό κόστος. Οι δηλώσεις γίνονται όλο και πιο σκληρές, με αγρότες να λένε ότι τα πράγματα θα αγριέψουν, ακούγονται καλέσματα για γενικό ξεσηκωμό και η πηγή μεταφέρει μέχρι και φήμες που κυκλοφορούν για το ενδεχόμενο πρόωρων εκλογών, αν αυτή η κρίση δεν εκτονωθεί. Κλείνοντας λοιπόν, η εικόνα που μας δίνει η πηγή είναι ξεκάθαρη. Οι παγκόσμιες εντάσεις και η εσωτερική αναταραχή δεν είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Είναι η κρίκη της ίδιας αλυσίδας. Από τις στρατιωτικές προετοιμασίες στα σύνορα της Ευρώπης μέχρι τα τρακτέρ στους ελληνικούς δρόμους, φαίνεται πως όλα συνδέονται. Και το ερώτημα που μένει να αιωρείται είναι, τελικά, πόσο αντέχει αυτή η αλυσίδα πριν σπάσει ο πιο αδύναμος κρίκος. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας.